Να δούμε αμέσως τον κύριο Γιώργο Ηλιόπουλο, δικηγόρο, νομικό σύμβουλο πληγέντων του δυστυχήματος των Τεμπών. Ο γιος του ήταν... Καλημέρα, κύριε Ηλιόπουλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό, Παναγιώτη, ήταν... Ο γιος ήταν... Ακριβώς. Και ως πατέρας. Και ως πατέρας. Ήταν στο τρένο ο γιος του. Και αν μου επιτρέπετε να ξεκινήσω, θα ήθελα και ως πατέρας να μας πει πώς άκουσε και τις δηλώσεις του κύριου Καραμαλή, άρα και του κύριου Μητσοτάκη. Και του κυρίου Μαρινάκη. Όλες τις δηλώσεις. Ελάτε, κύριε Ηλιόπουλο, καλημέρα. Γεια σας. Και σε εσάς και στους ακροατές. Έχουμε ξαναμιλήσει, αλλά τότε δεν υπήρχε άμεση εκπομπή εικόνας. Έπρεπε να παραμείνει, γιατί νομίζω ότι είναι συνάδελφός μου ο κύριος Μαρινάκης. Είναι δικηγόρος. Για να αναπτυχθεί και κάποιος διάλογος. Η εντύπωσή μου, λοιπόν, κυρίως ως πατέρα και πολίτη, νομίζω πολλών άλλων πολιτών, από αυτά που είδαμε χθες, είναι ότι, και σας το λέω εντελώς αυθόρμητα, αντικρίσαμε αρκετές καρικατούρες και γενικά παρακολουθήσαμε μια παροδία. Το λέω αυτό γιατί παρακολούθησα την συζήτηση που είχατε πριν με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο και ανέφερε ότι πλέον δεν υπάρχει παρά Υπουργείο Δικαιοσύνης στο Μέγαρο Μαξίου. Δεν γνωρίζω τι ακριβώς υπήρχε ή υπονοεί ότι δεν υπάρχει. Αυτό που ξέρω είναι ότι βρέθηκε ένας οικονομολόγος να παριστάνει τον εργοδηγό για τουλάχιστον 5 ημέρες μετά από 48 ώρες στο πεδίο ενός εγκλήματος και ακόμα δεν έχει δώσει κανένας απάντηση για το τι γύρευε εκεί. Και βέβαια, εάν δηλώνουν ότι σέβονται τη δικαιοσύνη, θα πρέπει ο κύριος Τριαντόπουλος να προσφερθεί, να ανακριθεί από τον εφέτη ανακριτή Λάρισας για να δώσει πλήρη εικόνα του τι ακριβώς έκανε, ποιος του έδωσε εντολή, γιατί ότι ήταν εκεί το έχει ομολογήσει. Το είπε και στη Βουλή, κύριε Ηλιόπουλε. Το είπε και στη Βουλή. Εντολή για ποιο θέμα, για τον Μπάζωμα που λέμε. Εντολή για τον Μπάζωμα, εννοείται. Εφόσον συνδέεται χρονικά αυτό με την παρουσία του, στο ραδιοφωνικό σταθμό Βέρα, λέει κατά λέξη. Εγώ έτυχε με εντολή του Πρωθυπουργού να το διαχειριστώ, να βρεθώ στο σημείο για 5 μέρες. Δεν λέει στην περιοχή, λέει στο σημείο. Και βέβαια σε άλλες δηλώσεις του στο TRT και στον Sky έχει χρησιμοποιήσει τους όρους αποκατάσταση του χώρου. Αυτό τι σημαίνει αυτός ο όρος? Αποκατάσταση. Ο όρος αποκατάσταση υπάρχει σε σχέδια όπως ξενοκράτης, άλλα διαχείρισης εκτάκτων αναγκών και συγκεκριμένα όταν έχουμε να κάνουμε με συνδρομικό συμβάν στο οποίο μεταφέρονται επικίνδυνα χημικά. Δεν υπάρχει αυτός ο όρος στην τέταρτη ΣΔΑΑ που επικαλείται ο κύριος Αγοραστός και στο απολογητικό του υπόμνημα, γιατί γνωρίζετε ότι έχει ασκηθεί δίωξη εναντίον του για παράβαση καθήκοντος, ούτε στο εξώδικο που έστειλε στην κυρία Καριστή. Άρα εσείς λέτε ότι αυτό που είπε χθες και ο Πρωθυπουργός και τα κυβερνητικά στελέχη, ότι εκεί έγινε μια προσπάθεια να σταθεροποιηθεί το έδαφος για να μπουν οι γερανοί μέσα, ότι είναι κάτι το οποίο δεν ισχύει, δεν είναι έτσι, είναι ελλειπές. Τι λέτε, δεν σας πείθει καταρχήν ότι δεν έγινε προσπάθεια συγκάλυψης, όπως καταλαβαίνω, από την απάντηση που δίνετε? Εάν σεβόμαστε τη δικαιοσύνη, αντιλαμβάνεστε ότι ό,τι θα έπρεπε να γίνει εκεί ήταν απαραίτητο να έχει εγκριθεί από τις αρμόδιες δικαστικές αρχές ή τις προανακριτικές. Υπάρχει πουθενά... Δεν υπήρχε εισαγγελέας εκεί? Ορίστε. Εισαγγελέας υπήρχε εκεί? Όχι, βέβαια. Δεν προκύπτει από τη δικογραφία ότι υπήρχε παραμικρή ενημέρωση των δικαστικών αρχών για ό,τι γινόταν. Ούτε μα παρουσία εισαγγελέα. Δεν θα έπρεπε να είναι εισαγγελέα εκεί? Φαντάζομαι. Βεβαίως και θα έπρεπε. Βεβαίως και ο ανακριτής εκεί έπρεπε να είναι. Τα άρθρα 239-251 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας ακριβώς αυτό ορίζουν. Ότι ο ανακριτής επισκέπτεται το χώρο, τον διασφαλίζει, κάνει αυτοψία και προσδιορίζει τον τρόπο με τον οποίο θα διαφυλαχθούν τα στοιχεία και τα πιστήρια, τα οποία πρέπει να διαφυλαχτούν έως και στο δικαστήριο, γιατί έτσι ακριβώς θα αξιολογηθούν. Επειδή άκουσα πριν ότι έγινε η γνωστή αναφορά στο θέμα της Μονταζιέρας κλπ. Το γνωρίζετε ότι δεν υπάρχει ουσιαστικά κατάσχεση κανενός υλικού φορέα, πρωτοτύπου, είτε αφορά βίντεο αυτό, είτε αφορά φωνητικές καταγραφές. Το γνωρίζουμε και το έχουμε επισημάνει. Το γνωρίζουμε και το έχουμε επισημάνει. Επομένως,
πέρα από τις εντυπώσεις που δημιούργησε εκείνη, αυτό που διέρευσε, εν πάση περιπτώσει, στον τύπο εκείνες τις μέρες, το βέβαιο είναι ότι δεν υπάρχει γνήσιο υλικό στη δικογραφία. Ούτε μισό λεπτό. Επαναλαμβάνω από κάμερες. Μισό λεπτό. Είναι σοβαρό αυτό. Μισό λεπτό είναι σοβαρό. Εδώ είναι ένα θέμα. Εννοείται ότι δεν είναι το πρωτότυπο ή ότι είναι παραποιημένο. Αυτό. Μα αν δεν έχουμε το πρωτότυπο, πώς ξέρουμε αν είναι παραποιημένο ή όχι. Μπορεί άρα, να κάποιος. Άρα, να είναι κόπια. Μπορεί να είναι κόπια αντίγραφο, αλλά πιστό αντίγραφο. Αλλά εννοούμε να είναι το ακριβές. Ακούστε για να το βάλουμε στη σωστή του διάσταση. Ναι. Το 239 και 251, γιατί ο νόμος τα λέει όλα σωστά. Λέει ότι οι ανακριτικές και προανακριτικές αρχές καταλαμβάνουν τα στοιχεία. Αυτό σημαίνει κατάσχο στοιχεία. Όχι μου τα φέρνει κάποιος ένα φλασάκι. Πάω εκεί, αποσπώ τον υλικό φορέα, δηλαδή το σκληρό δίσκο, τον πρωτότυπο, ναι, και τον φυλάσσω για κάθε έλεγχο που θα χρειαστεί. Γιατί και εκεί μπορούσαν να έχουν γίνει παρεμβάσεις. Το οποιοδήποτε, αμέσως μετά το συμβάν. Πόσο μάλλον δεν παραλαμβάνω ένα φλασάκι που κάποιος άγνωστος, γιατί δεν διευκρινίζεται ποιος ήταν αυτός, επέλεξε τι θα βάλει μέσα. Ναι, ναι. Και συζητάμε τώρα εδώ για αν είναι γνήσιες ή όχι συνομιλίες. Είναι σαν να παίρνεις αντίγραφο το μαύρο κουτί, ρε παιδί, όχι, το αεροπλάνο. Το συζητάμε. Ναι, ναι. Γιατί το συζητάμε, όχι, γιατί στο δημόσιο διάλογο, είναι... όχι, το καταλαβαίνω κύριε Ολιόπουλε, στο δημόσιο διάλογο ακούστηκε ότι, παιδιά, αυτό μπορεί να ήταν παραποιημένο το που ακούστηκε στον αέρα, με όλες τις εκδοχές που ακούσαμε κτλ. Αλλά στην ανάκριση έχει πάει το ακριβές υλικό. Ναι. Ποιος το είπε αυτό? Όλοι το λένε. Παντού, το έχω ακούσει παντού. Και... και από δικηγόρους η αλήθεια είναι το έχω ακούσει. Μας το λέει και προθέσει ο κ. Λακαφώσης που είναι τον οικογενειακό. Ναι. Ο κύριος που προαναφέρω, ο κ. Λακαφώσης είναι δικηγόρος. Όχι, είναι πραγματογνώμονας. Τεχνικός σύμβουλος οικογενειών. Αν είναι πραγματογνώμονας, βλέπετε ότι έχει τηρηθεί ποινική δικονομία εδώ. Ρώτησε τον ανακριτή. Οικογενειών είναι εκπροσωπή. Δεν είναι οικογενειών, λέμε. Το έχετε ψάξει, γι' αυτό το ρωτάμε. Θέλετε να επιμείνετε να σχολιάσω τον κύριο Λακαφώση? Όχι, όχι, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μιλάει για πράγματα που δεν γνωρίζει. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Η πιο αγαθή τοποθέτηση μπορεί να γίνει στο θέμα αυτό είναι αυτό που σας λέω. Να μην μιλάει κανένας για θέματα που δεν γνωρίζει. Ακούστε, γιατί κύριε αν μιλάει για θέματα που δεν γνωρίζει και συνεχίσει, θα κάνουμε άλλες ερμηνείες. Ωραία, κύριε Λεόπουλε, ακούστε. Αυτό που λέτε το έχουμε επισημάνει. Και το είπαμε και χθες στην εκπομπή και το συζητήσαμε. Είναι γνωστό αυτό που λέτε, τουλάχιστον σε εμάς, και καταλαβαίνουμε τι λέτε. Πολύ καλά. Ότι το πρωτότυπο, εν πάση περιπτώσει, ο σκληρός δίσκος δεν είναι στα χέρια της ανακριτικής αρχής. Ζητήσαμε από το Μάιο από τον ανακριτή να βρεθούν οι φυσικοί υλικοί φορείς. Επίσης, του ζητήσαμε να γίνει και εργαστηριακός έλεγχος του κατά πόσο έχουν γίνει παρεμβάσεις. Αυτό ζητήθηκε και με υπόμνημα μόλις προχθές, για πολλωστή φορά. Ορισμένα πράγματα για να μπορέσουμε να καταλήξουμε σε συμπεράσματα στο δικαστήριο, πρέπει να μπορούν να ελεγχθούν για την αξιοπιστία τους. Εάν λοιπόν έχουμε ένα αντίγραφο του αντιγράφου που κάποιος άγνωστος επέλεξε αποσπάσματα να εντάξει σε αυτό, αντιλαμβάνεστε ότι δεν υπάρχει αξιοπιστία του υλικού. Ωραία. Αφού δεν ερώτημα. Είναι πρωτότυπο. Οι πραγματογνωμοσύνες του δεύτερου πραγματογνώμονα ή των εργαστηρίων στο εξωτερικό που αφορούν στο αν υπήρχε ξυλόλιο, αν έγινε έκρηξη, αν γενικότερα οι πραγματογνωμοσύνες στο επόμενο κομμάτι που διατάχτηκε, έχουμε κάποιο κάτι. Αποτέλεσμα, θα γιατί έχουμε σύντομα. Εκτός το ότι ο Πρωθυπουργός δεν απάντησε για ποιο λόγο ο υφυπουργός του ήταν στο πεδίο, χωρίς να έχει ενημερωθεί καμιά δικαστική αρχή ή να το εγκρίνει. Και βέβαια ξέρετε ότι η αποδόμηση του νόμου ξεκίνησε από τις πρώτες ώρες. Δεν είχε καμιά δουλειά ο πολιτικός κόσμος στο πεδίο. Το πεδίο πρέπει να φυλαχθεί απολύτως αλόβητο. Έτσι, εκεί λοιπόν, με αφορμή αυτές τις επιδείξεις που έγιναν δήθεν ευαισθησιών, και το λέω το δήθεν γιατί η ευαισθησία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ δεν είδα ειλικρίνεια. Όταν στέλνουμε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι οικονομολόγος, να κάνει τον εργοδηγό και εκείνος να λέει ότι με εντολή του Πρωθυπουργού βρισκόταν στο σημείο για να εποπτεύει τη διαδικασία της αποκατάστασης, αντιλαμβάνεστε ότι απέχουν πολύ τα λόγια από τα έργα. Να. Σε σχέση εννοώ με τη διαφάνεια, το φως και το κύριε Λόπουλε, εδώ που είμαστε, σε αυτό το σημείο, σας παρακαλώ, γνωρίζετε εσείς αν υπήρξε επέμβαση του στρατού και της αεροπορίας? Μα υπάρχει φωτογραφικό υλικό στη συμπληρωματική αίθουσα. Αυτό, υπάρχει φωτογραφικό υλικό από τον κύριο Κοκοτσάκη για το ποιοι μπήκανε, ποιοι ήταν στο σημείο. Στη συμπληρωματική του πραγματογνωμοσύνη. Υποδεικνύουν κάποια πρόσωπα με πολιτικά σε ένστολους
την επιλεκτική συλλογή στοιχείων τα οποία φορτώνονται σε κάποια πλατφόρμα και βέβαια οδηγούνται οπουδήποτε αλλού εκτός από το γνωστό χώρο στο κουλούρι. Γιατί εκεί δεν βρίσκονται αυτά. Είναι κατηγορηματικό αυτό που λέω. Ναι. Έχω επισκεφθεί το χώρο, αλλά έχω δει και πάρα πολλές φωτογραφίες. Αυτά λοιπόν που φαίνονται να είναι ανοξείδωτα τμήματα πιθανών κάποιων δοχείων που μπορούσαν να μεταφέρουν επικίνδυνες ουσίες χημικές, δεν υπάρχουν στο κουλούρι. Άρα, αυτά επειδή αυτό που είπατε έχει ενδιαφέρον, εσείς έχετε αποδείξεις, φωτογραφίζετε πρόσωπα τα οποία πέρασαν παράνομα στον τόπο του εγκλήματος, του δυστυχήματος. Όλοι αυτοί μετά το πρώτο 48ωρο που υπήρχε το πρόσχημα των απεγκλωμισμών πτωμάτων, ήταν παράνομα στο χώρο. Μόνο η τροχέα έπρεπε να παραμείνει και να παραδώσει απόσπορα ανακριτική αρχή στις δικαστικές αρχές. Να ρωτήσω, κύριε Ελιόπουλε, για να κλείσουμε. Πορίσματα περιμένουμε σύντομα. Σύντομα. Πορίσματα πραγματογνωμόνων. Απαντήσεων από εργαστήρια του εξωτερικού. Εδώ επίσης, να βάλουμε μια έτσι, να δώσουμε λίγη εικόνα αληθή. Δεν έχει πάει στο εξωτερικό κάτι γύρω από το ξυλόλιο. Το ξυλόλιο εντοπίστηκε από το χημείο του κράτους και βρέθηκε μάλιστα μεγάλης καθαρότητας. Αυτό είναι δεδομένο. Επομένως, δεν έχει πάει κάποιο στοιχείο στο εξωτερικό για να ελεγχθεί η ύπαρξη ή όχι ξυλολίου. Το ξυλόλιο είναι ένα δεδομένο στοιχείο. Στο εξωτερικό έχουν πάει προκειμένου να ανακτηθούν τα βίντεο που αφορούν την πορεία από το σταθμό μέχρι και το σημείο της σύγκρουσης της εμπορικής αμαξοστοιχίας. Τα οποία ο κύριος Τερεζάκης, ενώ υποχρεούταν, εφόσον είχε συμβεί το δυστύχημα και έπρεπε και ο ίδιος ο ΟΣΕ να κάνει τους όποιους διοικητικούς ελέγχους, να τα κρατήσει αλόβητα. Και όμως για οικονομία, δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι ήταν θέμα οικονομίας, επανεγγράφησαν άλλα βίντεο πάνω στα αρχικά. Τραγικό είναι αυτό. Επόμενες εγγραφές. Τραγικό είναι αυτό. Και αυτό ακριβώς έχει πάει στο εξωτερικό, νομίζω στην κατασκευάστρια εταιρεία, με την ελπίδα ότι μπορεί πάνω στις επόμενες εγγραφές να βρεθούν οι αρχικές. Κύριε Λιόπουλε, πάνω κάτω από τις επόμενες. Είστε αισιόδοξος. Είστε δεν αισιόδοξο... υπάρχει επομένως θέμα, ναι, με το ξυλόλιο. Το ξυλόλιο είναι ένα αντικειμενικό στοιχείο, ναι, και όποιοι βγαίνουν και μιλούν ως πραγματογνώμονες πρέπει να μας διατυπώσουν την άποψή τους, ναι, για το για ποιους λόγους θεωρούν ότι βρέθηκε εκεί. Μάλιστα. Και πώς εξηγείται, ενώ βρέθηκε αυτή η ουσία, να εμπλέκεται ο υφυπουργός παρά το πρωθυπουργό στην εξαφάνιση όλων των στοιχείων από το πεδίο. Μάλιστα. Αυτά δεν απαντήθηκαν χθες, δυστυχώς. Λοιπόν, μία ερώτηση ακόμα για να κλείσουμε. Αυτό γρήγορα. Καταλαβαίνετε, κύριε Ελιόπουλε, και καταλαβαίνω από τον τρόπο που μιλάτε και όπως τα παράτασαν, ότι βγάζετε άκρη σιγά-σιγά. Η άκρη στη σκέψη αυτών που έχουν ασχοληθεί είναι δεδομένη. Αλλά όταν εμπλέκονται δικηγόροι, οι οποίοι δεν έχουν κάνει την παραμικρή ενέργεια και λένε ό,τι τους περάσει από τη σκέψη, είναι η πιο αγαθή προσέγγιση που κάνω. Η εικόνα που μεταδίδεται και σε εσάς δεν είναι ολοκληρωμένη. Όταν εμφανίζονται τεχνικοί σύμβουλοι που δεν λένε ακριβώς ποιος τους όρισε και ασχολούνται με θέματα που δεν είναι του αντικειμένου τους, αντιλαμβάνεστε ότι η πληροφορία, λοιπόν, ούτε και σε εσάς είναι ξεκάθαρη. Κύριε Ηλιόπουλε, ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας και ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Να είστε καλά.